Πώς το έκαμε ο άλλος που γύρισε με το δερμάτινο. Έχει πάει στην Αθήνα και μια στιγμή γυρίζει και φορεί ένα δερμάτινο. Ναι, ένα δερμάτινο, αλλά πανάκριβο, Πανάκριβο. Με γούνα, ναι. Και του λένε, ήταν μόνο του λένε τώρα που φορείς. Πού το βρήκες? Λέει, είχα πάει λέει, στην Αθήνα και με πήρε ένας φίλος μου, ήθελε να με ευχαριστήσει. Και με πήγε, λέει, στο Μέγαρο της Μουσικής. Με πήγε, λέει, εκεί να πούμε, ήταν και καμιά 35 μάτι με τα βιολιά, λέει, και με μια σαν την ορχήστρα ένα πράγμα να πούμε. Και παίζανε, λέει, όλοι, αλλά να θυμάμαι και αν κατέχανε τα παίζανε. Ήταν και ένας όρθιος και τους έλεγε, σταματήστε. Αλλά αυτοί, λέει, δεν σταματούσανε. Ναι. Και από τα πολλά, λέει, αφού φαίνεται κουραστήκανε, σταματήσανε και χειροκροτούσε ο κόσμος και ένα που σταμάτησε. Και τους έλεγε, λέει, αυτός, όχι, λέει, εγώ. Τούτη ναι. Να χειροκροτάτε, τούτους ες. Ναι. Και μετά, λέει, φεύγαμε και περνούσαμε και από έναν τόπο, λέει, και λέγανε αριθμούς. Και έλεγε ένας το 3, του δίνανε, λέει, ένα σακάκι. Έλεγε ένας άλλος το 5, του δίνανε μια ζακέτα. Και είπα και εγώ το 20 και μου το έκανε τον που φορώ.